Γεια σας, το όνομά μου είναι Στεφανία και πριν έναν μήνα μου είχατε ζητήσει τη θήκη για μολύβι και είναι Ιούνιος, το ξέρω, αλλά σκέφτηκα να τη φτιάξω τώρα. Λοιπόν, πάτε στον... Συγγνώμη για πριν. Τη βάζετε σε αυτό, το κάνετε 8, το βάζετε σε αυτό, μετά το παίρνετε και το κάνετε έτσι. Να μοιάζει κάπως έτσι, ναι. Παίρνετε το άλλο, βάζετε τον αντίχειρα, μετά αυτό και μετά... Και μετά αυτό. Συγγνώμη για πριν. Τέλος πάντων πρέπει να το περάσετε τώρα μέσα στο μολύβι. Έτσι. Παιδιά, δεν ξέρω τι έχω πάρει. Τέλος πάντων το περνάτε και μέσα από το μολύβι αυτό. Αυτό όχι. Κοιτάξτε. Έτσι. Έτσι. Το λαστιχάκι μέσα από το μολύβι. Αλλά αυτό κοιτάξτε. Έτσι. Και έτσι. Όχι μέσα από το μολύβι. Γιατί άμα το βάλετε μέσα από το μολύβι δεν θα σας βγει η πλέξη σωστή. Και η θήκη για μολύβι σας δεν θα είναι ποτέ τόσο όμορφη. Τέλος πάντων. Όταν φτάσετε στο τέλος, όχι, λοιπόν θα φτιάξω για λίγο ακόμα εδώ μαζί σας, αλλά πρέπει να πατήσω, να το φτιάξω μόνη μου, γιατί συγγνώμη δεν έχω αρκετό αποθηκευτικό χώρο για να μπορώ να τα κάνω όλα μαζί σας. Τέλος πάντων, ξέρω τι βλέπετε, ναι, θα φτιάξω αυτό, έχω ακόμα χρόνο. Συνεχίζουμε έτσι. Όπως είπα, μέσα από το μολύβι, αλλά όχι αυτό. Κοιτάξτε, έτσι. Συγγνώμη, έτσι. Και έτσι. Όταν δείτε ότι είναι πάρα πολύ πάνω, όπως εδώ, τα κάνετε κάτω. Έτσι. Λοιπόν, η ολόσωμη είναι εδώ. Αλλά εγώ δεν θα κάνω ολόσωμη. Λοιπόν, εγώ τελείωσα. Τώρα πώς το κουμπώνουμε. Παίρνουμε αυτό το λαστιχάκι, το βάζουμε μέσα στο μολύβι, έτσι. Όταν τελειώσετε και εσείς θα δείτε αυτό. Ελπίζω να το φτιάξετε και να σας άρεσε.